Χαίρετε, χαίρετε. Σε αυτό το βιντεάκι θα σας δείξω πώς μπορείτε να περάσετε μουσική ή βίντεο από τον υπολογιστή σας σε οποιαδήποτε iOS συσκευή χωρίς τη χρήση USB καλωδίου. Απαιτείται το πρόγραμμα iTunes στον υπολογιστή, ο υπολογιστής να είναι συνδεδεμένος στο ίντερνετ και η συσκευή να είναι συνδεδεμένη στο τοπικό δίκτυο Wi-Fi. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Συνδέουμε αρχικά τη συσκευή με τον υπολογιστή μέσω του USB καλωδίου. Βλέπετε εδώ πέρα, πάμε στο iPod και πάμε κάτω στις επιλογές. Βλέπουμε συγχρονισμός αυτού του iPod μέσω Wi-Fi. Κάτω δεξιά θα σας βγάλει αυτό εδώ, εφαρμογή. Πατάμε εφαρμογή. Και νομίζω είναι σχεδόν έτοιμο. Τώρα θα παρατηρήσετε ότι έχω αποσυνδέσει τη συσκευή από τον υπολογιστή και βλέπετε ότι η συσκευή είναι ακόμα συνδεδεμένη στο iTunes. Τώρα πολύ απλά κλείνουμε τη συσκευή, πάρα πολύ απλά μπορείτε να πάτε στη μουσική, επιλέγετε ένα τραγούδι, αυτό ας πούμε δεν το έχω στο iPod, το σέρνουμε στο iPod. Θα βγάλει αναζήτηση το iPod, αναζήτηση, και τώρα θα δείτε ότι συγχρονίζονται και τα δύο. Βλέπετε αυτό εδώ πάνω. Περάστηκε.